σκηνιακών δρόμενων. Πάμε να συνεχίσουμε με τις κοπέλες μας. Εσύ είσαι το νούμερο σας. 18. Ονοματάκι. Κραβαρίτη Ιωάννα λέγομαι. Είμαι 21. Έρχομαι από Λαμία. Έχεις πάρει και το κολλάι, τα λες, δεν σε ρωτώ τίποτα, μπράβο. Στο διαγωνισμό πώς ήρθες? Χάρη στη μαμά μου βασικά. Είναι χαρούμενη τώρα που είσαι εδώ? Πολύ. Πού να δεις άμα έχει το αποτέλεσμα το καλό. Καλή επιτυχία. Μακάρι, ευχαριστώ πολύ. Έφη Κυριάκου, το θυμάμαι. Έχει ξαναπεράσει το διαγωνισμό. Και πριν 2 χρόνια. Και δουλεύεις μοντέλο, φαντάζομαι, Ναι. πολύ καιρό. Εδώ και 1 χρόνο. Πριν 2 χρόνια ήσουν για Miss Young. Miss Young, μικρούλα. Τώρα είμαι 20, τότε ήμουνα 18. Οπότε τώρα δοκιμάζεις έτσι ξανά. Ναι, για στάρ, ναι. Ευχόμαστε καλή επιτυχία. Εσύ Ευχαριστώ έχεις πάρει πολύ. και τον αέρα, ξέρεις πώς είναι τα πράγματα. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ Επόμενη πολύ. κοπέλα. Γεια σας. Γεια σου, το όνομά σου. Με λένε Πετρούλα Κωστίδου. Είμαι από τη Θεσσαλονίκη. Α, ναι, και Θεσσαλονικιά. που ψάχναμε. Βρήκαμε και μια Θεσσαλονικιά. Και μένεις εδώ στην Αθήνα ή ήρθες για το διαγωνισμό? Ήρθα για το διαγωνισμό, αλλά από τη στιγμή που πήγαν όλα καλά θα κατέβω Αθήνα. Μπράβο, σπουδάζεις κάτι, με τι ασχολείσαι? Σπουδάζω πληροφορική και ασχολούμαι με το modeling. Πολύ ωραία, καλή επιτυχία σου ευχόμαστε. Και εγώ ευχαριστώ. Επόμενη κοπέλα. Καλημέρα. Με λένε Βάσια Μάρκου. Είμαι 19 ετών. Και προέκυψε μέσω φίλων. Παρόρμηση φίλων, έτσι. Ασχολείσαι με κάτι? Ναι, σπουδάζω αισθητική και δουλεύω και σε ένα αυτοπολείο. Μπράβο, πολύ ωραία. Όμορφο να δουλεύεις σε χρώματα και σε Πολύ μυρωδιές. όμορφο. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Η επόμενη κοπέλα μας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Λέγομαι Ελένη Μπασάκη και ήρθα από τη Γερμανία. Από τη Γερμανία. Ναι. Ζεις μόνιμα εκεί? Ζω με τους γονείς μου εκεί πέρα. Έχω σπουδάσει νηπιαγωγός και έχω τελειώσει και ήρθα για τα καλλιστεία. Και ήρθες εδώ πέρα για τα καλλιστεία. Τώρα υποθέτω ότι θα μείνεις για το υπόλοιπο μείνω, χρονικό ναι. διάστημα. Οι γονείς είναι στη Γερμανία τώρα. Γερμανία είναι. Μας βλέπουν στη Μας Γερμανία. βλέπουνε, Να πούμε και φιλάκια πολλά πολλά. φιλά στη Γερμανία. Λοιπόν, ευχαριστήσουμε πολύ τις κοπέλες μας. Να έρθει η επόμενη πεντάδα, παρακαλώ πολύ. Εδώ είμαστε, αλλαγή φλουράς και πάλι. Καλώς τες. Καθίστε. Καλημέρα. Παναγιά μου, εγώ κάθομαι. 2 μέτρα Με είσαι. συμφέρει να με Πόσο όρθια? ύψος είσαι? 1,88 χωρίς τα κούνη. Με τα κούνη, δηλαδή, άμα βάλεις το δεκάποδο, πόσο πας? 2 μέτρα. Λοιπόν, κάτι θα έρθει η σειρά της. πατρίδα Θα τα μου πάρουμε είναι σιγά-σιγά. 2 μέτρα, Βγάζει 2 μέτρα Ελεονόρα. γυναίκες βγάζει στη Θεσσαλονίκη. Καλημέρα. Καλημέρα. Το ονοματάκι σου? Δείξα νομικού. Α, είσαι η κόρη του αγαπημένου του τραγουδιστή ναι. του Νίκου του νομικού, έτσι. Μπράβο. Ο μπαμπάς τι λέει που είσαι εδώ? Ο μπαμπάς είναι περήφανος και με στηρίζει. Με τέτοια κόρη. Η επιλογή του να δηλώσεις συμμετοχή στο διαγωνισμό ήταν δική σου? Ναι, δική μου ήταν. Με παρότρον και πολλοί φίλοι και οι γονείς μου συμφώνησαν με την επιλογή μου και με στηρίζουν. Αλλά ασχολείσαι όμως με το modeling. Έχω ακούσει και έχω δει ότι έχεις κάνει κάποια βηματάκια. Ναι, σιγά σιγά Σε είμαι έχουμε δει. φοιτήτρια. Με έχετε δει σιγά σιγά. Είμαι φοιτήτρια στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών και όποτε βρίσκω λίγο ελεύθερο χρόνο ασχολούμαι με τη μόδα. Καλή επιτυχία σε Ευχαριστώ ευχόμαστε. πολύ, ευχαριστώ. Επόμενη κοπέλα. Γεια σας και από μένα. Καλημέρα. Είμαι η Έλενα, σπουδάζω στο Πάντιο Πανεπιστήμιο στο Οικονομικό Τμήμα Μπράβο. και ήρθα στο διαγωνισμό με παρότρινε το πρακτορείο δηλαδή. Με την Κατερίνα έχουμε δουλέψει και μαζί. Ναι, έχουμε δουλέψει. Για να βοηθηθώ ως προς τη δουλειά. Δηλαδή. Καλή επιτυχία λοιπόν. είστε Οπότε καλά. έχεις πάρει Ευχαριστώ. δικαίωση από modeling. Υψηλή. Γεια σου λοιπόν. Το όνομά σου? Με λένε Παπαγεωργίου Άλκηστης. Είμαι 19 χρονών. Είμαι 1,88. Σπουδάζεις κάτι, ασχολείσαι με Σπουδάζω κάτι? στη ΣΥΡΟ Μηχανικό Σχεδιασμού Συστημάτων και Προϊόντων. Πάρα πολύ ωραία. Καλή επιτυχία σου. Ευχαριστώ και εγώ. Γεια σας, εγώ είμαι η Τάνια Παπα-Νικολάου. Είμαι 1,80 και είμαι σαν παιδί της δίπλα της. Άρα θα την αγαπώ και πάλι. Είμαι στη Γυμναστική Ακαδημία. Ελπίζω να τελειώσω. 2 μαθηματάκια έχω. Με και το καλό περιμένω σου αποτέλεσμα. εύχομαι. Καλή επιτυχία. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ. Και από το διαγωνισμό? Τι περιμένω. Ό,τι κάτσει. Έτσι, Η εμπειρία και από μόνη και μετράει. η αναγνωρισιμότητα και η εμπειρία και όλα καλά είναι. Και Σε βλέπουμε. ευχόμαστε καλή Να είστε επιτυχία. καλά, ευχαριστώ πολύ. Η επόμενη κοπελάρα. Γεια σας. Καλημέρα. Το ονοματάκι Με σου? λένε Πατινιώτη Άρτεμις, είμαι το νούμερο 27 και τελείωσα νηπιαγωγός και τώρα ήρθα με παρότρινση φίλων, γονιών και του πρακτορείου. Ασχολείσαι με modeling? Ναι, έχω ξεκινήσει σιγά σιγά. Καλή επιτυχία Ευχαριστώ πάρα ευχόμαστε. πολύ. Λοιπόν, να υποδεχτούμε την επόμενη πεντάδα μας. Ευχαριστώ πολύ κορίτσια. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Για να δούμε. Εδώ, από την ομορφιά στην ομορφιά πάμε. Όντως οι φίλοι καλό κάνουν, Ελεονόρα. Όλη Αμέ. η παράδοση φίλων βλέπουμε. Είδες, να τους ακούς τους φίλους. Εσύ πώς ήρθες στον διαγωνισμό? Φίλοι κι εγώ. Κοριτσάρα μου, χεροί ήμασταν. Ονοματάκι.
Μικροφωνάκι, για πάρτε από εκεί. Θα μου το δώσει μια κοπελίτσα, παρακαλώ. Ευχαριστώ. Ορίστε. Καλησπέρα. Ονομάζομαι Πομόνη Ελένη. Είμαι στα 24. Είμαι από Αθήνα. Πλέον δεν σπουδάζω, έχω τελειώσει. Τι έχει τελειώσει? Έχω τελειώσει το ΤΕ Αθηνών, Διοίκηση Μονάδων Υγείας και Πρόνοιας. Μπράβο. Τώρα εργάζομαι ως γραμματέας διοίκησης σε εταιρεία. Και ήρθες στο διαγωνισμό για να αλλάξει τη ζωή σου. Και ήρθα στο διαγωνισμό για να το ζήσω. Καλή επιτυχία, Ευχαριστώ λοιπόν. πάρα πολύ. Επόμενη κοπελίτσα, όνομα. Αλεξία ονομάζομαι, Ταβουλάρη. Είμαι 20 χρονών. Έχω τελειώσει EC Marketing. Στο διαγωνισμό ήρθα από παρότρινση μιας πολύ καλής μου φίλης. Αυτά. Να είσαι καλά, καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Καλημέρα. Ονομάζομαι Τριανταφυλλίδη Μαρία. Σπουδάζω Διεθνές Εμπόριο. Είμαι 22 ετών. Ασχολείσαι με το modeling? Αεραστεχνικά. Αλλά επειδή με ενδιαφέρει ο χώρος, δήλωσα συμμετοχή στο διαγωνισμό. Καλή επιτυχία και σε σένα, λοιπόν. Εσύ. Καλημέρα. Είναι η τελευταία κοπέλα, Ναι, είμαι τελευταία και καταϊδρωμένη, θα έλεγα. Δεν έχει σημασία. Είμαι Μαριλένα Χριστοπούλου από την Πάτρα. Και σπουδάζω. Ναι, πατρινή. Σπουδάζω νομική εδώ στην Αθήνα. Υπέροχα. Αυτά. Δεν μου λες τώρα, αν τα πας καλά στο διαγωνισμό, η νομική τι γίνεται? Καλά, πιστεύω θα πάω και στα δύο. Έτσι, μπράβο. Έτσι θέλω να πιστεύω. Λοιπόν, γνωρίσαμε τις υπέροχες κοπέλες οι οποίες θα διαγωνιστούν στο τελικό, στο διαγωνισμό Μορφιάς τον Απρίλιο. 18ος, Ελένα. Έτσι.